Γεια σου. Ας δούμε τι είναι cloud hosting και γιατί είναι η πιο σύγχρονη λύση για τη φιλοξενία ιστοσελίδων. Σε αντίθεση με το κλασικό shared hosting, στο cloud hosting το site σου φιλοξενείται σε ένα δίκτυο από πολλούς servers, το λεγόμενο cloud. Έτσι, αν ένα server έχει πρόβλημα, το site συνεχίζει να λειτουργεί απρόσκοπτα. Στο domain market, τα πακέτα μας cloud hosting προσφέρουν cPanel για εύκολη διαχείριση, Cloud Linux για απομόνωση πόρων και σταθερότητα, Lightspeed Web Server για έως και 6 φορές ταχύτερη φόρτωση, Immunify 360 για προστασία σε πραγματικό χρόνο από malware, Jet Backup με καθημερινά αυτόματα αντίγραφα ασφαλείας 2 φορές την ημέρα και εύκολα restore. Είναι ιδανικό για επαγγελματικά sites, WordPress, e-shops και απαιτητικές εφαρμογές, με απόδοση, ασφάλεια και ευελιξία σε άλλο επίπεδο. Cloud hosting από το domain market, ταχύτητα, ασφάλεια και σιγουριά για το site σου σε κάθε κλικ. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, ακολούθησε μας για περισσότερα βίντεο και όχι μόνο. Κάνε και ένα share.